Πάμε να φτιάξουμε υγιεινές δροσερές μπάρες γιαουρτιού. Σε ένα μπολ θα ρίξω 150 γραμμάρια ανιφάδες βρώμης, 4 κουταλιές σούπας πιστικό βούτυρο, 50 γραμμάρια μέλι και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Σε ένα ταψάκι 20x20 θα πάρω μια λαδόκολλα και θα την τζαλακώσω πάρα πολύ καλά. Θα την ανοίξουμε και θα τη βάλουμε στη φόρμα. Φυσικά αυτό το κάνουμε για να εφαρμόσει σωστά η λαδόκολλα στη φόρμα. Ρίχνουμε το μείγμα στη φόρμα και με ένα κουτάλι θα πατήσουμε πάρα πολύ καλά. Επίσης μπορείτε να πατήσετε και με ένα ποτήρι. Θα το αφήσω αυτό στην άκρη και σε ένα μπολ θα χρειαστώ 400 γραμμάρια πρότειν στραγγιστό γιαούρτι φράουλα με 0% λιπαρά όλυμπος, 70 γραμμάρια μέλι, μία βανιλίνη και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Αφού ετοιμάσαμε το μείγμα γιαουρτιού, θα πάρω τη βάση μου, θα χρειαστώ μία μαρίζ και θα το ρίξω στη βάση. Εγώ σε αυτές τις μπάρες έχω επιλέξει να βάλω λίγα σμέουρα και λίγα blueberries. Οπότε βάζουμε έτσι ομοιόμορφα σε όλα τα σημεία. Φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι άλλο φρούτο θέλετε. Συνεχίζω με blueberries. Πολύ ωραία. Σε αυτό το σημείο να πω ότι μπορείτε να προσθέσετε σταγόνες κουβερτούρας, ξερούς καρπούς ή ό,τι άλλο σας αρέσει. Από πάνω θα πασπαλίσουμε με λίγο μέλι, λίγο φυστικό βούτυρο και το βάζουμε στην κατάψυξη για περίπου 4 με 5 ώρες. Οι μπάρες έχουν παγώσει, πάμε να ξεφορμάρουμε και να τις κόψουμε. Οπότε πάνω στο μπάγκο κοπής και με ένα μεγάλο μαχαίρι θα κόψουμε τις μπάρες. Και μία στη μέση. Φτιάξτε όλοι αυτές τις νόστιμες και υγιεινές μπάρες γιαουρτιού, γιατί είναι πάρα πολύ εύκολες και πάρα πολύ νόστιμες. Κάντε ένα like και ακολουθήστε για περισσότερες νόστιμες και εύκολες συνταγές.